Στις αρχές του 9ου αιώνα οι Βούλγαροι κατοικούσαν ακόμη στα βυζαντινά εδάφη με την υποχρέωση να εμποδίζουν άλλους λαούς να κάνουν το ίδιο. Δεν περιορίστηκαν όμως μόνο στα εδάφη που όριζε η συνθήκη τους με το Βυζάντιο και σταδιακά προσπάθησαν να προσθέσουν στο κράτος που ίδρυσαν όλες τις περιοχές όπου ως τότε κατοικούσαν οι Σλάβοι. Η ενέργεια αυτή οδήγησε σε συγκρούσεις με το Βυζάντιο που κράτησαν περίπου 2 αιώνες, 200 χρόνια. Τον 9ο αιώνα οι Βούλγαροι με αρχηγό τον Κρούμο έκαναν επιδρομές στη Θράκη και έφτασαν ως την Κωνσταντινούπολη. Οι Βυζαντινοί κατάφεραν να τους αποθήσουν ύστερα από σκληρές μάχες. Σε μία από αυτές μάλιστα σκοτώθηκε ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου, ο Νικηφόρος ο πρώτος. Υπήρξαν όμως και περίοδοι ειρήνης και καλής γειτονίας ανάμεσα σε Βυζαντινούς και Βούλγαρους. Στα χρόνια που βασιλιάς των Βουλγάρων ήταν ο Βόγορης, οι σχέσεις τους ξανά γίναν ειρηνικές. Ο Βόγορης βαπτίστηκε χριστιανός και πήρε το όνομα Μιχαήλ. Το παράδειγμά του ακολούθησαν χιλιάδες άλλοι ομοεθνείς του. Την ίδια περίοδο πήραν από τους Σλάβους το κυριλικό αλφάβητο και το χρησιμοποίησαν για την οργάνωση του κράτους, για την εκπαίδευσή τους και για τη λειτουργία της εκκλησίας τους. Έτσι ήρθαν πιο κοντά στον τρόπο ζωής και στον πολιτισμό των Βυζαντινών. Τα ειρηνικά χρόνια δεν κράτησαν πολύ. Όταν αρχηγός των Βουλγάρων έγινε ο Σιμεών, άρχισαν νέοι πόλεμοι με τους Βυζαντινούς. Ο αυτοκράτορας Νικηφόρος Φωκάς βρέθηκε σε τόσο δύσκολη θέση, ώστε ζήτησε τη βοήθεια και των Ρώσων.